Πότε με τον καλό θα γυρίσετε, κύριε Βασιλιά? Ψωμί, γελιά και κότσο Βασιλιά! Ψωμί, γελιά και κότσο Βασιλιά! Κότσο Βασιλιά! Ψωμί, γελιά και κότσο Κωνσταντίνε, μην αργείς, άντε κατέβα! Και κότσο Βασιλιά! Βασιλιά θέλουμε εμείς, όχι Χούντα! Βασιλέα, Τάλι θέλουμε! Εδώ έχουμε κλέφτες, Χούντα έχουμε τώρα! Να δώσει τουλάχιστον ένα σέντρο και δεύτερο σέντρο για να διακώσει. Δεν έχω ιδέα όμως. Πού να σε κόψω. Το πρώτο είναι. Έλα βρέσω να σου ζήσουν και τα παιδιά και έλα Κωνσταντίνε μου. Να σας ζήσουν τα παιδιά. Είσαι γάτος. Έλα ρε, πάμε τώρα. Ρε πάμε να είσαι ένα θέλουμε. Εσένα θέλουμε, εσένα θέλουμε, εσένα θέλουμε, εσένα θέλουμε. Έβαλα σε κάτω πάλι στην νόμο. Έξω. Κάνε φωτογραφία ρε μαλάκα. Βγάλε εμένα να το χαιρετήσω. Βγάλε. Περίμενε μάνα, περίμενε. Συναδελφέ της Ελλάδος με την καταρρεμάλια και την καταστρέψανε. Καταστρέψανε. Φυλάξανε την Ελλάδα. Δεν νίκες σε αγιμά, ποτέ δεν νίκες σε αγιμά. Λεβέντης είσαι. Δεν σου να κλαίεις το βλέπεις. Πάμε, εσένα δένουμε πάλι. Τα μαλακίζουν τώρα. 20-20 φοβούνται να περπατήσουν στον δρόμο. Το συνοδεία τίποτα. Γεια σας, είμαι με τον αγόρι σας. Είστε καλά. Ο παπάς σας ήταν με τον παππού μου. Έτσι είναι η απειρία. Βλέπεις. Χαιρετισμούς. Και βγαίνει ένας κόντος φυλάκος και θέλει 10 από πίσω. Μπράβο. Να χαίρεσαι το παιδί σου. Χρόνια δεν είχαμε έτοιμα. Ούτε τον πάγα να το πλησιάσει. Να το ρίξανε φλωμότα. Άμα δες, έλα. Εδώ σου, από το τηλέφωνο σου να πάνε. Χριστό, εδώ δίπλα το λέω. Πάρε. Έλα, πάνε εδώ να πάνε. Εδώ αυτό. Βασιλικές. Είναι ο κύριος Κώστας ο Βασιλιάς. Άμα μπροστά. Έλα από εδώ. Πού είναι. Εσύ φταίς που δεν τους Εδώ, έβαλες εδώ. ένα καράβι μέσα. Τον έχουμε εικόνα εδώ. Εδώ. Έλα, Εκείνος ο Βασιλιάς. πες.